Καλημέρα, καλημέρα. Καλό αργά παρά ποτέ. Είμαστε έτοιμοι να δημιουργήσουμε μαζί με εσάς το κερί για μασάζ. Ελάτε μαζί μου για τη διαδικασία. Ο σύμμαχός μας σε όλο αυτό είναι η ζυγαριά, όπου θα τοποθετήσουμε τα υλικά που θα χρειαστούμε. Πάμε να τα δούμε. Το κερί σόγιας, το βούτυρο κακάο, το sea butter και το αμυγδαλέλαιο. Έχω ετοιμάσει το πεν μαρί που θα υποδεχτεί πρώτα απ' όλα το κερί της σόγιας. Μόλις ξεκινήσει να λιώνει θα προσθέσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Προσθέτουμε το βούτυρο κακάο για να αρχίσει να λιώνει και αυτό. Προσθέτω και το βούτυρο sea butter. Και τώρα είμαστε σε μια πολύ καλή κατάσταση που έχουν λιώσει τα υλικά μας, έχουν αναμειχθεί. Θα κάνουμε τη μέτρηση στη θερμοκρασία που έχει για να προσθέσουμε το αμυγδαλέλαιο. Βέβαια μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ποιο άλλο έλαιο θέλουμε, όπως και επίσης οποιοδήποτε άλλο βούτυρο. Η σωστή θερμοκρασία σε όλο αυτό είναι γύρω στους 80 βαθμούς, γιατί μετά και προσθέτουμε το λάδι αμυγδάλου, ανακατεύουμε και θα βάλουμε κάποιο έλαιο για να υπάρχει μυρωδιά. Προσοχή όμως στο έλαιο που θα χρησιμοποιήσουμε, ώστε να είναι για την επιδερμίδα και για το σώμα σωστό. Έχω προσθέσει περγαμόντο. Συνήθως επιλέγω κάτι που έχει να κάνει για καλλυντική χρήση. Παθαίνουμε και ένα σαρδάμ. Και αυτό του δίνει και ένα άρωμα. Ανακατεύουμε καλά. Έχουμε ετοιμάσει το σχέβος και χυτεύουμε. Το σχέβος μας είναι έτοιμο και τώρα απλά περιμένουμε όλο αυτό να στεγνώσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε τη διαδικασία και μοιράστηκα μαζί σας τη συνταγή αυτή. Μείνετε συντονισμένοι και για άλλα που θα ακολουθήσουν.